Καλημέρα σε όλους. Έχουμε τον κύριο Δήμαρχο, κυρία εδώ, να τον καλημερίσουμε. Κύριε Δήμαρχε, καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε και ήρθατε με πολύ ευχάριστα νέα, κύριε Δήμαρχε. Έχετε να μας πείτε πολύ ωραία πράγματα. Πάντα έχω ευχάριστα και δυσάρεστα νέα. Απλά, όπως ξέρετε, η καθημερινότητά μας είναι τέτοια που τα ευχάριστα πρέπει να τα ολοκληρώνουμε βήμα-βήμα για να μπορούμε να τα εξαγγείλουμε κιόλα. Και νομίζω ότι καταρχήν να σας ευχαριστήσω για την φιλοξενία που έχω στο Βολκάνο TV και να δηλώσω ότι είναι το μόνο μέσο το οποίο προσπαθώ να έρχομαι συνέχεια, διότι έχουμε εξελίξεις μέσων, ναι, πάντα ήμουν και είμαι εκπρόσδευτος, είτε ήμουν στην αντιδήμαρχος, είτε ήμουν στην αντιπολίτευση, είτε και σαν δήμαρχος. Θεωρώ ότι αυτό το μέσον είναι, το έχει αντιληφθεί όλος ο κόσμος εδώ και πολλές δεκαετίες, ότι είναι το μοναδικό μέσο που δίνει έγκυρη πληροφόρηση, χωρίς σκοπιμότητες, γιατί έχω αντιληφθεί ότι πλέον δίδονται μάχες έξω από το κανάλι σας κτλ. Ποιος θα ρίξει πρώτος στο δήμαρχο με άλλα μέσα. Πράγματα τα οποία δεν με απασχολούν, ειλικρινά. Να ξεκινήσουμε με τη δουλειά μας, γιατί ήρθα να δουλέψουμε σήμερα. Να πω ότι πραγματικά είμαι πολύ ικανοποιημένος για όλο το στρατηγικό σχεδιασμό, για πράγματα που ήδη έχουν εξαγγελθεί και μία από τις μεγαλύτερες επιτυχίες ήταν προημερών η έγκριση της χρηματοδότησης 8,5 εκατομμυρίων ευρώ από το ΠΟΥΔΟΕ. Πολλά δεν είναι. Βάζετε και τα. 8,5 εκατομμύρια είναι το 60% του έργου, το οποίο υπολογίζουμε ότι θα είναι με τις εκπτώσεις και τα λοιπά γύρω στα 14 με 15 εκατομμύρια. Μεγάλο. Αυτό είναι το έργο. Δεν ξέρω αν έχει γίνει τόσο μεγάλο έργο ξανά. Ακριβώς. Δικαιωνόμαστε από την πρώτη μέρα της. Να μιλήσω καταρχήν για το Δήμο, ότι δικαιωνόμαστε από την πρώτη μέρα που εγκατασταθήκαμε, σηκώσαμε τα μανίκια και δουλέψαμε. Η εκκίνηση αυτού του μεγάλου έργου έγινε με μια μελέτη που ζήτησα να γίνει με συνοπτικές διαδικασίες μέσα από το Ίδρυμα Λόλας και Ευαγγέλου Νομικού, όπου τέλος πάντων μετά από λίγα προβλήματα που κάποιοι δεν κατάλαβαν και μου ζητούσαν πού είναι η χωροθέτηση για να εγκρίνουν τα ποσά. Είναι μια απλή έγκριση σε μια μελέτη, σε δύο μελέτες που έγιναν. Η μία αφορούσε αυτό το έργο, την προετοιμασία για κατάθεση στη σύμπραξη δημοσίου και ιδιωτικού δικαίου για να πάρουμε την έγκριση όλου του φακέλου. Και η δεύτερη ήταν για την ενδιάμεση πρόταση, την οποία και αυτή έχουμε έτοιμη και περπατάει, αλλά καταλαβαίνετε ότι η προϋπόθεση για να κάνουμε ενδιάμεση λύση είναι ότι προχωράμε σε οριστική. Δεν θα μπορούσε να μας συγκρίνει κανένας μεταβατικό στάδιο χωρίς να έχουμε οριστικοποιήσει την οριστική. Γι' αυτό είμαι διπλά ικανοποιημένος. Έχουμε λοιπόν, δεν μας εμποδίζει πια τίποτα να προχωρήσουμε κατευθείαν στη δουλειά. Να ευχαριστώ δημόσια το Φώδισσα Νοτίου Αιγαίου, ο οποίος ήταν συμπαραστάτης του Δήμου Θήρας, γιατί εδώ πρέπει να ξεκαθαρίσω ότι πριν την ίδρυση του ΦΟΣΔΑ, ο Δήμος το είχε καταθέσει στην Επιτροπή ΣΔΙΤ. Το είχε καταθέσει ολοκληρωμένο φάκελο. Όμως, τη στιγμή που έγινε ο Φώδισσα, δεν νοείται ο Δήμος Θήρας. Μην γίνουν τα προβλήματα της Νάξου. Σωστά, γιατί σε αντίθεση με το Δήμο της Νάξου που δεν είχαν καλή συνεργασία, εσείς είχατε πήραμε πίσω αυτό που προέχει τα έργα και τα άλλα όλα έπονται. Οπότε ο Δήμαρχος έχει μια σοβαρότητα και θα δώσει λύση μαζί με τον Περιφερειάρχη. Είμαι σίγουρος γι' αυτό και επειδή είμαι μέλος του ΦΟΣΔΑ, επειδή συνεργάζομαι με τον Δημήτρη Τολιανό, εύχομαι γρήγορα να περάσουμε αυτή την πόρα προκειμένου να ωφελήσουμε τα νησιά μας. Και τα θέματα των απορριμμάτων δεν μπορούν να περιμένουν σε κανένα νησί. Τώρα πάμε στο δικό μας. Πριν πάτε εκεί, επειδή θέλω να μείνουμε λίγο στο πολιτικό κομμάτι της υπόθεσης αυτής, που όσο και να μην θέλουμε, μας απασχολεί. Το μπράβο του Περιφερειάρχη στην ανάρτησή του, στη δημόσια ανάρτησή του, καθώς και στην έκδοση του δελτίου τύπου που διαβάσαμε και που έχουμε αναρτήσει όλοι μας, σημαίνει ότι επιδοκιμάζεται ο τρόπος που εσείς είχατε από την αρχή προγραμματίσει να κινηθείτε στο θέμα της διαχείρισης των απορριμμάτων. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί υπάρχει και άλλη άποψη, την οποία την έχουμε ακούσει και η οποία έντονα είχε μεταφερθεί και σε εμάς εδώ και θα μεταφερθεί, υποθέτω, δεν ξέρω αν επιμένει η αντιπολίτευση στη δικιά της θέση. Το μπράβο του Περιφερειάρχη υποθέτω ότι έρχεται να δώσει ένα τέλος σε αυτήν την ιστορία, οριστικό πια και όχι πισωγύρισμα στο θέμα της διαχείρισης των απορριμμάτων. Ο κύριος Περιφερειάρχης και πρόεδρος του Φώδισσα Νοτίου Αιγαίου πάρα πολύ σκληρά και όχι μόνο για τη Σαντορίνη, γιατί όπως καταλαβαίνετε το όργανο αυτό αφορά για όλο το Νότιο Αιγαίο.
και να δηλώσω για μία ακόμα φορά ότι πρόκειται περί ενός έντιμου πολιτικού, ο οποίος έχει το ανάστημα, ακόμα και αν να δώσει τα εύσημα εκεί που αναλογούν. Εγώ θα έλεγα λοιπόν ένα μεγάλο ευχαριστώ όχι μόνο στον Περιφερειάρχη που ηγήθηκε όλες αυτές τις προσπάθειες που εμείς είχαμε ετοιμάσει, αλλά και όλο το Διοικητικό Συμβούλιο, τον Αντιπρόεδρο τον κύριο Καμπουράκη, τον Δήμαρχο της Ρόδου, τον φίλο μου τον Θεοδόση τον Νικηταρά, τον Δήμαρχο της ΚΟ, τον φίλο μου τον Δήμαρχο, τον Δημοτικό Σύμβουλο, τον Γιάννη τον Βρούτσι της Σύρου, δεν ξεχνάω νομίζω κανέναν, και όλο το επιτελείο του Φόσδα που καταφέραμε να φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Είναι μια επιτυχία νίκης της Σαντορίνης, των θηριών πραγματικά, των Σαντορινιών θα έλεγα, και νομίζω ότι τελειώσαν οι απόψεις. Μπήκαμε θεσμοθετημένα πλέον σε μια διαδικασία όπου θα σας αναλύσω τώρα ότι πρέπει αύριο κιόλα ο φως του Νοτιού Αιγαίου, εμείς στον προϋπολογισμό μας βάλαμε και είχαμε βάλει από πέρυσι τους 3 συμβούλους που απαιτούνται από την πλευρά του Δήμου Θήρας για να στηρίξουν μέσω του ΦΟΔΣΑ, να υποστηρίξουν τα δικά μας συμφέροντα και τους όρους τους ΔΙΤ, όπου είχα ξαναπεί, νομίζω, ότι ένας χρηματοοικονομικός σύμβουλος, ένας νομικός σύμβουλος και ένας τεχνικός σύμβουλος είναι οι 3 σύμβουλοι του Δήμου μέσω του ΦΟΣΔΑ, όπου θα πληρώσει ο Δήμος στο ΦΟΣΔΑ που έχει βάλει και αυτό στον προϋπολογισμό του για το ΣΔΙΤ της Σαντορίνης ήδη για το 2022 πιστωμένα χρήματα. Θα κάνουμε λοιπόν την πρόσκληση του ΦΟΣΔΑ της διαβούλευσης για το διαγωνισμό ποιος όμιλος θα πάρει το έργο με συγκεκριμένους όρους. Οι όροι αυτοί είναι 3. Ο πρώτος όρος είναι πόσο περισσότερο ανακυκλώσιμο υλικό θα καταφέρει ο καθένας με την μέθοδο του να κάνει, να φέρει, να πάρουμε. Δηλαδή να πάρουμε τη μεγαλύτερη ανάκτηση ανακυκλώμενων υλικών. Το δεύτερο είναι πόσο να κάνουμε την μεγαλύτερη μείωση του υπολείμματος. Και το τρίτο είναι πόσο θα κοστίσει. Το τρίτο αφορά το πόσο περισσότερη ανακύκλωση και πόσο λιγότερο υπόλοιμα θα πάρω. Είναι ξεκάθαρο, και εδώ να ευχαριστώ και πάλι το Περιφερειάρχη, διότι καταφέραμε στο ενδιάμεσο να δουλέψουμε σκληρά και να κάνουμε τροποποίηση του ΦΟΣΔΑ Νοτιού Αιγαίου, του ΠΕΣΔΑ, του Περιφερειακού Σχεδιασμού. Δεν προέβλεπε για τη Σαντορίνη νέες τεχνολογίες. Οπότε εμείς παράλληλα, έντεχνα, δουλέψαμε και κάναμε και τροποποίηση στο ΠΕΣΔΑ, όπου για τη Σαντορίνη δεν αποκλείσαμε την θερμική επεξεργασία με τον όρο ότι θα εξαντλήσουμε όλες τις δυνάμεις μας στα θέματα της ανακύκλωσης. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι αν πηγαίναμε με έναν βαρύ τρόπο όπως στη Βόρεια Ελλάδα, όπου έχει απέραντες εκτάσεις και μπορεί να φτιάξει όσα κύτταρα θέλει, θα είχαμε ένα υπόλοιμα της τάξης του 40 με 45%. Αν λοιπόν υποθέσουμε ότι σε μια νορμάλ χρονιά και όχι αυτές που ζήσαμε τα 2 προηγούμενα χρόνια, έχουμε το αυτονόητο 30.000 τόνους σκουπίδια το χρόνο, τότε το 40% με 45 είναι στις 18.000 τόνους που πρέπει να θάβουμε. Αυτό δεν υπάρχει στη Σαντορίνη. Η Σαντορίνη είναι μικρή και όμορφη. Οπότε πρέπει να βγούμε μπροστά με νέες τεχνολογίες και εγκρίναμε λοιπόν την θερμική επεξεργασία στη Σαντορίνη, την οποία θα βάλουμε στον διαγωνισμό του ΦΟΣΔΑ, του ΣΔΙΤ, έτσι ώστε να κάνουμε δευτεροβάθμια επεξεργασία με θέρμανση, με θερμική επεξεργασία. Αυτό τι σημαίνει? Ότι θα μειώσουμε το υπόλοιμα, που θα ευελπιστούμε ότι στο διαγωνισμό θα φτάσει γύρω στο 12%, εδώ θα είμαστε, γύρω στο 12%. Είναι πολύ μεγάλη διαφορά. Ακριβώς. Αν λοιπόν στους 30.000 τόνους αφαιρέσουμε όλα τα ανακυκλώσιμα υλικά στο έπακρο και, και ό,τι άλλο αφαιρείται και το υπόλοιμα, το κομποστοποιημένο, το μειώσουμε και αυτό κατά 80-90%, καταλαβαίνετε ότι πλέον έχουμε λύσει το θέμα, το μεγάλο θέμα της διαχείρισης. Είμαστε υπερήφανοι γι' αυτό και κάποιοι που γέλαγαν μαζί μου και μαζί μας όταν έλεγα ότι θέλουμε να γίνει θεματικός άξονας το πώς η Σαντορίνη θα διαχειρίζεται τα απορρίμματά της, δεν θέλουμε να το κρύψουμε τη μονάδα, θέλουμε να τη δείξουμε και να είναι επισκέψιμη. Νομίζω ότι πλέον δικαιωνόμαστε με αυτήν την μεγάλη επιτυχία.
Μέχρι εδώ μπορώ να κλείσω το θέμα αυτό. Παρ' όλα αυτά να κάνουμε και κάποιες ερωτήσεις. Παρ' όλα αυτά είναι θεωρητικό, κύριε Δήμαρχε. Δηλαδή το ότι θα την κάνετε επισκέψιμη κτλ. Το εύχομαι κι εγώ. Στις μεγάλες πόλεις του εξωτερικού είναι ακόμα και μέσα στον αστικό ιστό. Εγώ έχω δύο ερωτήσεις. Θα κάνω πρώτα τη μία. Αν προχωρήσετε, τι εννοείται θεωρητικό? Γιατί εδώ μιλάμε με αυτά στοιχεία. Θεωρητικό. Θεωρητικό. Δηλαδή τώρα το προγραμματίζετε. Μπορεί να γίνει και μπορεί και να μην γίνει. Όχι, όχι. Σας το αποκλείω αυτό, διότι τροποποιήσαμε τον ΠΕΣΔΑ, που ήταν προϋπόθεση. Πήραμε χρηματοδότηση για την οριστική μονάδα. Να πω κι άλλα. Έχουμε εξασφαλίσει από το Υπουργείο Περιβάλλοντος την άρση απαγορεύσεων λόγω ζωνών και για την ενδιάμεση και για την οριστική, με το πρόσχημα, όπως απαγορεύσαμε τη δόμηση, ότι γίνεται το ειδικό πολεοδομικό, το οποίο έρχεται και κουμπώνει και αυτό μέσα σε αυτό το εγχείρημα, και παράλληλα έχουμε εξασφαλίσει και από το Υπουργείο Πολιτισμού ότι στο χώρο αυτό οποιοδήποτε πρόβλημα αρχαιολογικό το έχουμε ήδη λύσει. Να ξέρετε ότι τα συχνά ταξίδια μου στην Αθήνα αφορούν λεπτομέρειες για κάποιους, αλλά για μας πολύ σημαντικούς παράγοντες, έτσι ώστε να μην είναι θεωρητικά όλα αυτά και να είναι μια πραγματικότητα. Έχω εξασφαλίσει με την υποδοχή της κυρίας Μενδώνη το καλοκαίρι του 2021 στη Σαντορίνη, με την επιτόπια αυτοψία μας, τον εντοπισμό των τύμβων που θα μπορούσαν να χαρακτηριστούν αρχαιολογική ζώνη. Ήδη ο κύριος Αθανασούλης έχουμε στείλει τις αποτυπώσεις και έχει βγάλει και τις αποστάσεις ασφαλείας από τον τύμβο, οι οποίες είναι κάποια μέτρα, οπότε δεν έχουμε δηλαδή τετραγωνίσει το θέμα για να μην κολλήσουμε πουθενά. Ο κ. Αθανασούλης είναι σταυμάσιος. Αύριο μπορεί να χαθώ εγώ ή μπορεί να χαθεί ο κ. Τάδε. Το έργο θα προχωρήσει και θα υλοποιηθεί κανονικά. Γιατί, κύριε Δήμαρχε, με συγχωρείς Παναγιώτη, να ολοκληρώσω την ερώτηση. Το ξέρεις και καλά το θέμα αυτό. Λοιπόν, ξέρετε, έχετε εμπειρία σε αυτό το ζήτημα, μεγάλη. Ήσασταν αντιδήμαρχος καθαριότητας στη δύσκολη εποχή. Στην πολύ δύσκολη εποχή. Ξέρετε ότι κάθε φορά που συζητάμε για χωροθέτηση της όποιας εγκατάστασης, ο πολίτης ακούει σκουπίδια. Δεν ακούει εγκατάσταση. Γι' αυτό είπα εγώ ότι σε μεγάλες ευρωπαϊκές πόλεις γίνεται ακόμα και μέσα στον αστικό ιστό. Είστε έτοιμος να αντιμετωπίσετε πολίτες που θα έρθουν από το οποιοδήποτε σημείο. Δηλαδή θα έρθουν και θα πούνε όχι εδώ. Δεν υπάρχει αυτό. Δεν κάνετε λάθος. Έχω προτείνει τις χωροθετήσεις. Στο θέμα της ενδιάμεσης λύσης είμαι σαφής. Θα είναι στον ίδιο χώρο, δεν μπορεί να είναι πουθενά αλλού από εκεί που κλείνει ο Χαδά. Για πολλούς λόγους. Και κλείνω την απάντησή μου ότι προτινόμενος χώρος στη μελέτη για το ΣΔΙΤ είναι ο ίδιος χώρος. Οπότε ποιος να έρθει. Και να η αποκατάσταση που έχετε. Να έρθει και να κάνει τι. Κύριε Δήμαρχε, δεν είναι και όποιος έρθει είναι εχθρός της Σαντορίνης. Διότι αυτή τη στιγμή θέλει να πετάμε ανεξέλεκτα σε αυτόν τον υπέροχο χώρο τα σκουπίδια έτσι. Δεν το επιτρέπει η Σαντορίνη, δεν το επιτρέπουν οι Σαντορίνοι, δεν το επιτρέπει κανένα. Επειδή έχει συνδεθεί και με την αποκατάσταση του ήδη υφιστάμενου, πώς θα το χαρακτηρίσω τώρα, χώρου διαχείρισης. Χαδά. Ανεξέλεκτη διαχείριση. Πώς θα γίνει αυτό, είναι δηλαδή ταυτόχρονα με την αποκατάσταση θα γίνεται και η κατασκευή του, θα προχωράει και το θέμα της διαχείρισης ή πρώτα θα γίνει. Είναι προϋπόθεση ότι όταν έχεις εξασφαλίσει τη δημιουργία μιας μονάδας, μόνο τότε μπορείς να κάνεις ενδιάμεση. Οπότε τώρα άνοιξε ο δρόμος να κάνουμε ενδιάμεση. Έχουμε τεκμήρια. Έχουμε επιστώσεις για το έργο ΣΔΙΤ, το οποίο πλέον είναι τετράγωνο και καλούμε τις εταιρείες να έρθουν να διαγωνιστούν σε αυτά που σας είπα. Σε αυτούς τους τρεις όρους που ζητάτε. Όποιος δεν το πιστεύει δεν είναι προσγειωμένος. Είναι αλλού. Μιλάμε με απτά στοιχεία. Και επίσης έχουμε δώσει προτινόμενη χωροδότηση για την οριστική λύση στον ίδιο χώρο και είναι μονόδρομος, χωροθετημένος, ο ίδιος χώρος, διότι πρέπει να κλείσει στον ίδιο χώρο, ο οποίος είναι περιβαλλοντικά επιβαρημένος, να τον ανακοφίσουμε περιβαλλοντικά και όλα τα ανακτώμενα υλικά να τα χρησιμοποιήσουμε στην αποκατάσταση του Χαδά. Αυτό το έργο θα γίνει μαζί. Μάλιστα. Να πάμε παρακάτω, κύριε Δήμαρχε. Παρακαλώ. Είχατε ξεκινήσει να μας λέτε τι θα γίνει ακριβώς και πότε και αν υπάρχουν και
χρονικά περιθώρια που μπορούμε να ξέρουμε. Δηλαδή είναι ένα μεγάλο έργο, το καταλαβαίνουμε όλοι. Για να κλείσουμε το θέμα αυτό, σας είπα ότι αύριο το πρωί ήδη έχω ενημερώσει τον Εθνικό Σύμβουλο, ο οποίος είναι ο κ. Φρατζής, ο χρηματοοικονομικός σύμβουλος προτινόμενος από το Δήμο Θήρας, και ευχαριστώ πάλι τον Φώζα, ο οποίος αποδέχεται τις προτάσεις μας, είναι ο κ. Ρώτας. Με συγχωρείτε. Είναι ο. Εντάξει, τα ονόματα τώρα δεν είναι. Είναι ο κύριος Ρώτας, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Αυτοί πρέπει, εγγυημένοι άνθρωποι, εγγυημένοι μελετές πρέπει. Καταλαβαίνετε. Επειδή είπατε κατά τη διάρκεια. Και ο νομικός σύμβουλος θα είναι μια κυρία εξειδικευμένη στα θέματα ΣΔΙΤ για την πρώτη φάση. Αυτοί οι τρεις έχουν πολλή δουλειά να κάνουν. Αυτό ήθελα να ρωτήσω. Η ανάθεση αφορά για 20.000 ευρώ του καθενός για την πρώτη φάση. Ξέρετε, αυτή θα είναι η ομάδα η οποία θα παρακολουθήσει για το Δήμο Θήρας επιστημονικά όλη τη διαδικασία και μέχρι να παραδοθεί στο Δήμο Θήρας και να υπάρχουν και οι εγγυήσεις, αυτή η ομάδα θα συνεχίσει να εργάζεται μέχρι την ολοκλήρωση του έργου. Κύριε Δήμαρχε, επειδή είπατε ότι εκείνος που θα αναλάβει τελικά, εκείνος που θα συμμετέχει στο διαγωνισμό και θα πάρει το έργο, θα αναλάβει να κάνει και την πρόταση πριν βέβαια το πάρει, θα κάνει την πρόταση για το πώς θα διαχειριστούμε τα σκουπίδια. Με ποιο τρόπο δηλαδή. Ποιος θα παρακολουθεί, επειδή είναι ένα πολύ ιδιαίτερο θέμα και πιστεύω ότι χρειάζεται ανθρώπους που ξέρουν, πρέπει να ξέρουν. Ποιοι θα δουν τους φακέλους, ποιοι τεχνικοί θα συμφωνήσουν, να διαφωνήσουν με τον τρόπο που θα προτείνουν οι εταιρείες αυτές που θα συμμετέχουν στο διαγωνισμό για το πώς θα διαχειριστούν τα σκουπίδια. Είναι πολύ απλό. Γι' αυτό βάζουμε τους τρεις συμβούλους μας. Αυτή είναι ο Φώσδα θα έχει λόγο πάνω σε αυτό. Αυτό που επιδιωκούμε, θα κάνουμε πρόσκληση διαβούλευσης. Ναι. Δηλαδή θα πρέπει να καταλήξουμε στα νούμερα πόσο της 100 και πάνω θα διαγωνιστούν ως προς την ανακύκλωση. Αυτή τη στιγμή έχουν υπάρξει. Πόσο της 100 και κάτω θα διαγωνιστούν ως προς το υπόλοιπο και ποια θα είναι. Ποιο θα είναι το κόστος. Αυτή τη στιγμή έχει υπάρξει ενδιαφέρον από την άλλη πλευρά. Τεράστιο ενδιαφέρον. Και δεν μιλάμε για μια εταιρεία, μιλάμε για ομίλους. Είναι μεγάλο έργο. Δεν είναι ένα έργο το οποίο μπορεί να κάνει μια εταιρεία, αλλά θέλω να είμαι σαφής. Πρόσκληση του Φώσδα για διαβούλευση με εγκρίθηκε. Και είδατε ότι είναι στον αέρα το ΣΔΙΤ της Ρόδου. Αυτό ακολουθούμε. Έχουμε και εμπειρία. Υπάρχει κάποιος που έχει μπροστά από εμάς. Βέβαια, η Ρόδος. Είχε καταθέσει πριν έρθω εγώ 2-3 χρόνια. Πριν έρθω εγώ. Η οποία κατέληξε τώρα. Τώρα έβαλε τους χρηματοοικονομικούς κτλ. Αυτοί κάνανε 5 χρόνια και εγώ μέσα σε ένα μήνα-δύο θα κάνω το ίδιο πράγμα που κάνανε 5 χρόνια η Ρόδος. Εμείς δηλαδή. Τι θέλω να πω με αυτό, ότι το επόμενο στάδιο είναι να βγουν τα νούμερα. Δηλαδή να πούμε ότι ξέρεις κάτι, στο χώρο μετά την ισχυρή ανακύκλωση στην πηγή θα είναι 20 και πάνω της 100 η ανακύκλωση στη μονάδα. Άλλος θα εγγυηθεί για 22, άλλος θα εγγυηθεί για 24, άλλος θα εγγυηθεί για 28. Περαιτέρω λέω της ανακύκλωσης για να μην μπερδεύονται οι ακροατές μας και οι τηλεθεατές μας. Σε αυτό όσο μεγαλύτερο νούμερο δίνουν, αξιολογείται. Μετά πηγαίνουμε στο υπόλοιπο. Πρέπει να καθορίσουμε ότι ας πούμε το υπόλοιπο δεν μπορεί να υπερβαίνει το 16%, οπότε θα διαγωνιστούν προς τα κάτω. Να βγάλουμε το νούμερο, το 16 στη διαβούλευση, οπότε θα διαγωνιστούν 15, 14, 13 και ούτω καθεξής. Και το τρίτο είναι ότι με αυτή την αξιολόγηση τι χρήματα ανατόνο ζητάνε. Απλό είναι. Τώρα, δεν ξέρω, Δημήτρη, θες να ρωτήσεις, γιατί εγώ θέλω να πάμε στο καυτό θέμα που για μένα, αλλά και για κάποια ερωτήματα που παίρνω εδώ είναι ότι μην πληρώσουμε ακριβά την ύφη. Και σίγουρα θα περιμένατε αυτό το ερώτημα. Αυτό ήθελα να ρωτήσω κι εγώ. Κύριε Δήμαρχε. Καταρχήν, ξέρετε ότι το υπόλοιπο το τέλος. Εντάξει, το περιβάλλον τώρα δεν πρέπει να το βάζουμε σε αντιστοιχεία με το τι θα πληρώσουμε, γιατί πρέπει να το προστατεύσουμε έτσι κι αλλιώς. Αλλά να μην ξεκαρφωθούμε κιόλας. Τίποτα δεν γίνεται τσάμπα. Και αν δεν θέλουμε να πληρώσουμε, θα πληρώσουμε με τις ζωές των παιδιών μας. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Όποιος λοιπόν προτιμάει να πληρώσουμε με ανθρώπινες ζωές σε ένα μολυσμένο υδροφόρο ορίζοντα και μια Σαντορίνη βρώμικη και μυαρή και να παραδώσουμε αυτά στα παιδιά μας, περαστικά του. Εγώ δεν υπολογίζω κανένα κόστος μπροστά στην υγεία των απογόνων μας και των παιδιών μας. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, δεν συμφωνώ με όλα αυτά. Φυσικά διασφαλίζουμε τα κόστη σύμφωνα με την εργασία, και αυτό κάνουμε. Εντάξει, δεν δίνει το ελληνικό δημόσιο 8,5 εκατομμύρια να τα φάμε και δεν πηγαίνουμε με ΣΔΙΤ για να υπάρξει τέτοιο πρόβλημα. Ξέρετε, ο εύκολος τρόπος θα ήταν να πάμε να πείσουμε την κυβέρνηση να κάνει το έργο, το οποίο αντί για 3 χρόνια θα κάνει 13, και θα φάνε ένας-ένας, αρχίσουν σαν το σταθρό δημόσιο να παραδώσουν ένα έργο, όπως έχουν παραδώσει στο παρελθόν σχολεία,
και μονάδες δημόσιες, οι οποίες στον πρώτο χρόνο μόνο για συντηρήσεις θέλουν κάποιες εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ. Αυτό, όπως ξέρετε, τη λειτουργία της μονάδος, τη συντήρηση της μονάδος, την κάνει ο ίδιος ο όμιλος, ο οποίος αναλαμβάνει τη διαχείριση. Τι σημαίνει αυτό? Αυτός θέλει να έχει την μονάδα τόσο σωστά χτισμένη και φτιαγμένη, για να μην αιμορραγεί στις συντηρήσεις. Αυτό είναι το μυστικό του ΣΔΙΤ και γι' αυτό προχωράμε με αυτή τη διαδικασία. Κύριε Δήμαρχε, εγώ θα ήθελα να ρωτήσω. Βρίσκεστε τώρα πρώτον πυλόν υλοποίησης ενός πολύ μεγάλου έργου, που η αλυσίδα ξεκινάει από τον απλό πολίτη. Ο απλός πολίτης πρέπει να μάθει στα παιδιά του, γιατί το μέλλον της Σαντορίνης είναι τα αυριανά παιδιά, πώς πρέπει να διαχειρίζεται τα απόβλητα από το σπίτι μέχρι να φτάσουν εκεί που είναι να φτάσουν, σε αυτό το χώρο. Πάντα μας έλεγαν ότι στην πηγή είναι η λύση του προβλήματος. 100%. Θα παίξει σημαντικό ρόλο, θα ενημερώσετε με ειδικά σποτ, με διαφημίσεις στον κόσμο για το κομμάτι της ανακύκλωσης. Είναι κάτι που ξεκινάει... Τίποτα, κυρία Διέλα, δεν μπορεί να γίνει αποσπασματικά και πρόχειρα. Όλα γίνονται με ένα σχεδιασμό. Όπως κάναμε όλο το σχεδιασμό για το θέμα της διαχείρισης των απορριμμάτων από τη μονάδα, τη οριστική και την ενδιάμεση και την αποκατάσταση χαδά, έτσι ακριβώς είναι οργανωμένο σχέδιο, έρχεται για την ανακύκλωση. Ξέρετε, στον Μπέσδα έχουμε μια παρατήρηση που σας είπα πριν και δεν θέλω να περάσει έτσι. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε θερμική επεξεργασία μόνο όμως αν εξαντλήσουμε όλες τις δυνατότητες ανακύκλωσης στην πηγή. Γιατί ξέρετε, θα ήταν πολύ εύκολο να πούμε ποια ανακύκλωση. Τώρα πάμε να τα κάψουμε ή να τα κάνουμε. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, είναι προϋπόθεση, είναι ολόκληρο συνολικός σχεδιασμός. Είναι πρόχειρο να βγαίνει ο καθένας και να λέει ό,τι του κατεβαίνει, ότι θα δώσουμε λεφτά για σποτάκια, ότι θα πάμε σε σχολεία να μιλήσουμε στα παιδάκια, ότι θα πάμε... Είναι ένα συνολικός σχεδιασμός, δεν θα ανακαλύψουμε την Αμερική. Είναι σίγουρο ότι αυτά τα οποία λέμε σήμερα είναι πράγματα που πρακτικά έχουν γίνει εδώ και 30 και 40 χρόνια. Οπότε προχωράμε σε έναν σοβαρό, όπως κάνουμε πάντα σε όλα τα σχέδιά μας, σοβαρό σχεδιασμό για τα θέματα της ανακύκλωσης τόσο στην πηγή όσο και όπου αλλού χρειάζεται. Μάλιστα, ευχαριστώ. Για ανακύκλωση στην πηγή πρέπει να σας ενημερώσω, κύριε Δημαρχή, ότι ακόμα και στις προηγμένες, ας το πούμε, χώρες δεν είναι τόσο αποδοτική. Δηλαδή, ο πολίτης δεν έχει πιστεί, ακόμα και εκεί που είναι προηγμένες χώρες. Απλά να κάνω μια παρατήρηση σε αυτό που είπατε. Δεν έχει καμία αξία το ανακυκλώμενο υλικό όταν είναι βρώμικο. Έχει μεγάλη σημασία. Πολύ σωστά. Δηλαδή, αν προσπαθούμε να βάλουμε στον μπλε κάδο ένα μπουκάλι πλαστικό άδειο από γάλα, και από που μέσα, ας πούμε, γάλα, έχει μέσα αλουμίνια, χαρτιά ή τέλος πάντων είναι λερωμένο και χάλια, αυτό δεν έχει καμία αξία. Κάποτε το παίρνανε τζάμπα οι Κινέζοι ή οτιδήποτε άλλο, έχει τελειώσει αυτή η ιστορία. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, στο σχεδιασμό για την ανακύκλωση οφείλουμε να κάνουμε σωστά την ανακύκλωση. Δεν έχει κανένα νόημα να βάλουμε στον μπλε κάδο βρώμικα υλικά. Είτε αυτό λέγεται χαρτί, είτε αυτό λέγεται πλαστικό. Ήθελα να σας ρωτήσω, συγγνώμη Παναγιώτη, να ακροατής δεν ρωτάει κάτι πάλι πάντως πολύ ωραίο. Πάντως πρέπει να φύγουμε από τα απορρίμματα γιατί έχω κι άλλα. Ναι, αν επί θητεία σας θα έχουμε τελειώσει τα απορρίμματα ή θα περιμένουμε την επόμενη θητεία. Κοιτάξτε, η θητεία μας έχει σκοπό... Αυτό να το ρωτήσω γιατί μ' άρεσε. Θέλω να τελειώσει η θητεία μας όταν ολοκληρωθεί το λιμάνι της Σαντορίνης. Αυτή είναι η απάντησή μου. Όταν κατασκευαστεί το λιμάνι της Σαντορίνης. Τότε θα λήξει η θητεία μας. Εγώ ήθελα να σας ρωτήσω, όλη αυτή η διαδικασία, γιατί όπως καταλαβαίνετε είναι ευαίσθητο. Θα είμαστε εδώ, να κάνουμε όλα πέρα. Είναι ευαίσθητος ο κόσμος αυτό, κύριε Δημαρχέ. Θα είναι κλειστή διαδικασία, δηλαδή θα είναι κλειστός ο χώρος που θα γίνονται όλα αυτά. Ή θα είναι ένας ανοιχτός χώρος όπου πάλι θα έχουμε μέχρι να γίνει η συνολική τελική επεξεργασία, θα έχουμε πάλι τους γλάρους να πετάνε από πάνω και τους τουρίστες να βλέπουν και τον άνεμο να παίρνει τα χαρτιά. Τώρα εσείς είναι νομίζω σενάρια τα οποία είναι φάντασμα. Όχι, ρωτώ. Δεν εννοείται, οι κλέφτες και οι απατεώνες κάνουν τέτοιου τύπου κλειστές. Είναι καθαρά ανοιχτές, έχουν ανοιχτή πρόσκληση όλοι οι όμιλοι. Οπότε σας είπα στη διαβούλευση. Για την εγκατάσταση. Για αν η εγκατάσταση να είναι κλειστή. Δεν εννοώ για τη διαδικασία. Εννοείται. Αν η εγκατάσταση θα είναι κλειστή. Δηλαδή να μπαίνει το απορριμματοφόρο μέσα, να πηγαίνει στην αλυσίδα διαλογής. Επειδή πιάνονται πολλοί από μία μας λέξη ή οτιδήποτε άλλο, θα ήθελα να προχωρήσουμε. Όμως θέλω να πω ότι, ας πούμε, πιλότος για αυτά που σας λέω είναι κάποια νησιά στη Δανία, στα οποία έχω πάρει κάποιες πληροφορίες, έχω επισκεφτεί. Είναι μονάδες οι οποίες λειτουργούν εδώ και πάρα πολλά χρόνια.
σε ένα μοντέλο, σε κάποια Εντάξει, νησιά. διαβάσει κάτι. Οπότε να σας πω κάτι, ας μην το ανοίγουμε. Νομίζω ότι έχουμε ξεκάθαρα. Επειδή θέλετε να πάτε σε άλλα θέματα. Όχι γι' αυτό. Θα μπορούσαμε τώρα να βάλουμε 100 σενάρια. Ναι, εντάξει. Εάν ας πούμε σκάσει ένα κομίτη στη Σαντορίνη και δεν πέσει εκεί και δεν πρέπει να πάμε αλλού ή οτιδήποτε άλλο. Αυτά τα έχω ακούσει. Θα είναι μια κατασκευή. Ήρθα να δουλέψουμε σήμερα. Θα είναι μια κλειστή κατασκευή η οποία θα έχει χώρους υποδοχής. Να μην είναι υπαίθριο. Όμως να ξέρετε αυτά όλα. Και θα υπάρχει και ένα τμήμα κομποστοποίησης, έτσι δεν είναι? Αν δεν υπάρχει τμήμα κομποστοποίησης, θα γίνεται πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια επεξεργασία. Δεν πάει να το πάρεις και να το βάλεις με θερμική επεξεργασία. Δεν μιλάμε για καύση. Αυτά όμως που ρωτάτε σήμερα, θα έχουμε τη δυνατότητα παρουσία μας να μπουν στη διαβούλευση για να καταλήγουμε σε ποια νούμερα θα φτάσουμε για να μπορέσουμε να κάνουμε τον διαγωνισμό. Έχουμε δρόμο για αυτό το θέμα. Κύριε Δημάρχη, δηλαδή θα λυθούν στη διαβούλευση. Επειδή θέλετε να πάτε και σε κάποια άλλα θέματα. Η οποία θα κλείσει η διαβούλευση μέσα στο 2022. Θέλω να σας κάνω κατά ένα ερώτημα, γιατί το συζητούσαμε και χθες με τον Δημήτρη εδώ και το έχουμε συζητήσει και πιστεύω το συζητάει ο κόσμος. Να μας απαντήσετε σε αυτό. Βλέποντας τον προϋπολογισμό του τελευταίου ισολογισμό του Τελεφερίκ, διαπιστώσαμε ότι υπάρχει ένα τεράστιο αποθεματικό στο Τελεφερίκ. Που δεν πιστεύω, γιατί κοίταξα, διάβασα και τους όρους που ήθελε τέλος πάντων ο αείμνηστος νομικός να ισχύουν για το Τελεφερίκ. Στο καταστατικό του δεν αναφέρεται πουθενά ότι πρέπει να υπάρχει τόσο μεγάλο αποθεματικό. Το δεύτερο που διαπίστωσα κάνοντας κάποιους πρόχειρους υπολογισμούς, και άκουσε το και εσύ, νομίζω δεν το έχεις κάνει, είναι ότι κάθε αεροδιακομιδή που έγινε φέτος μας κόστησε 10.000 ευρώ. Εάν δηλαδή πάρεις τα χρήματα της συντήρησης, του Τελεφερίκ, όλα. Τις αμοιβές του πιλότου. Ναι, τις αμοιβές του πιλότου. Όχι, χωρίς τις αμοιβές το υπολόγισα του πιλότου. Γιατί ο πιλότος είναι υπάλληλος του Τελεφερίκ. Είναι στο μισθολόγιο των υπαλλήλων. Μας κοστίζει κάθε αεροδιακομιδή 10.000 ευρώ. Αυτές που έγιναν πέρσι. Κάνετε δύο τελείως διαφορετικά ερωτήματα. Ναι, όμως αυτό που θέλω να ρωτήσω και είναι διπλή η ερώτησή μου. Δεν ξέρω ποιος σηκώνει τέτοια θέματα, αλλά τέλος πάντων. Ναι, είναι διπλή η ερώτησή μου. Γιατί μένει τόσο μεγάλο αποθεματικό στο Τελεφερίκ, όταν θα μπορούσαν αυτά τα χρήματα να γίνουν έργα και να διευκολυνθεί ο πολίτης και ο δημότης? Είναι η πρώτη μου ερώτηση. Και η δεύτερη είναι να σας παρακαλέσουμε να ασχοληθείτε και με το θέμα του αεροσκάφους, αν μπορείτε, ως δήμαρχος. Έχετε κάνει? Ωραία. Θέλετε να μας δώσετε μια γρήγορη απάντηση? Ναι, βεβαίως. Καταρχήν να απαντήσω στο πρώτο και συνοπτικά. Ναι. Υπάρχει καμιά υποδομή που να μην κάνει αποσβέσεις? Η μόνη υποδομή που δεν έκανε αποσβέσεις ήταν τα σκουπιδιάρικα του Δήμου όλα αυτά τα χρόνια. Δηλαδή τα δίνει στον εργολάβο, μείωνε το κόστος, αλλά δεν τα βάζει σε μια άκρη να ξαναπάρει ή να έχει τα λεφτά. Δεν υπάρχουν μονάδες ή υποδομές οι οποίες δεν έχουν αποσβέσεις. Και φυσικά μπορεί και οι αποσβέσεις, να ξέρετε, τα χρήματα αυτά είναι πολύ λίγα. Διότι όταν μιλάμε για τη δεύτερη γραμμή Τελεφερίκ, δεν θα απεμπολίσουμε. Είναι δικό μας. Η δεύτερη γραμμή δεν μπορεί να γίνει ούτε του τάδε εφοπλιστή, ούτε του τάδε, ούτε του τάδε. Η δεύτερη γραμμή Τελεφερίκ θα είναι 100% της Σαντορίνης. Θα συνεχίσει την προσφορά που έκανε αυτοί οι ευεργέτες, ο αείμνηστος Ευάγγελος και η Λούλα Νομικού. Δεν θα απεμπολίσουμε ποτέ, που είναι πανεύκολο, τα δικαιώματά μας. 100% η δεύτερη γραμμή. Πώς θα γίνει αυτό? Και επίσης, ξέρετε ότι όταν θα προχωρήσει η δεύτερη γραμμή Τελεφερίκ, πρέπει να αναβαθμιστεί το υπάρχον Τελεφερίκ, το οποίο πρέπει να πάρει μια αναβάθμιση. Όλα αυτά είναι χρήματα. Και λίγα είναι. Ευχαριστώ όλους τους προκατόχους οι οποίοι φρόντισαν γι' αυτό. Όμως πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ότι δεν μπορεί να παραμείνουμε έτσι. Δεν γίνεται να παραμείνουμε έτσι. Και βέβαια, ξέρετε, φαίνεται στη δική μας πλάτη, στην καμπούρα του Αντώνη του Σιγάλα και των συνεργατών του, ότι για πρώτη φορά από το 1983 και μετά, ή το 82 δεν το υπολογίζω, για πρώτη φορά είμαι ο πρώτος δήμαρχος που στη θητεία του δεν πήρε τα έσοδα του της προηγούμενης χρονιάς για να τα χρησιμοποιήσει για έργα. Πέρασα μια πανδημία το 20 χωρίς καθόλου δουλειά και βάζοντας πίσω, στηρίζοντας την κότα με τα χρυσά αυγά να επιβιώσει, και το 21 πήγαμε στα Βάρκα Ισαγιαλό. Ντροπή λοιπόν για συζητάμε και τίποτα άλλο. Θα σας πω λοιπόν για το αεροπλάνο, το οποίο είναι ένα ερώτημα, θα σας το απαντήσω πολύ εύστοχα. Κάποτε το αεροπλάνο κάθε μέρα έκανε μία και δύο πτήσεις και θυμάστε πάρα πολύ καλά ότι κάναμε 700, 500, 600 πτήσεις και τις διαιρούσαμε, ας πούμε, δια τα κόστη που έχει. Το αεροπλάνο έχει πάγια έξοδα και έχει και συντηρήσεις. Αν κάνεις λοιπόν 700 αεροδιακομιδές, 250.000, 350.000,
Δια 700, ξέρω, κάνει ένα τάλιρο, δεν ξέρω πόσο κάνει την πηγενέλα. 2.500 περίπου. 2.500 περίπου. 1.700 ευρώ αν με την παρουσία του νοσοκομείου, αν σήμερα με την παρουσία του νοσοκομείου, η οποία διασφαλίζει πάρα πολλά πράγματα, έχει μειώσει κατά πολύ τις αεροδιακομισίες, κάνει μία το χρόνο, μία αεροδιακομισία θα στοιχήσει 270.000 ευρώ. Αυτή ήταν η αλήθεια. Οπότε, ξέρετε, κάνουμε δημιουργική λογιστική. Εάν κάναμε μία πτήση το χρόνο, γιατί δεν χρειάζεται να κάνουμε, γιατί ξέρω εγώ το νοσοκομείο δουλεύει, γιατί δεν υπήρχε έκτακτο περιστατικό, ή λόγος. Το όχημα αυτό, το αεροπλάνο αυτό, έχει πάγια, φόρους, έξοδα κτλ. Το λιγότερο είναι η βενζίνη και η πληρωμή του, ακόμα και την πληρωμή του υπαλλήλου που θα είναι εκεί. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, η απάντησή μου είναι σαφής. Εάν κάνει ένα δρομολόγιο θα μας κοστίζει 270.000. Ωραία. Πάμε παρακάτω στα θέματα που θέλετε, κύριε Δήμαρχε. Θα ήθελα. Συγγνώμη, αν μου επιτρέπετε μια ερώτηση. Πρόσφατα είχαμε τη συνεδρίαση των Προέδρων των Κοινοτήτων και μιλήσαμε τηλεφωνικά εδώ σε αυτήν εδώ την εκπομπή με τον κύριο Καφιέρη, ο οποίος πιστεύει ότι θα πρέπει να αλλάξει το καταστατικό. Εσείς τι πιστεύετε, πρέπει να αλλάξει το καταστατικό, θα βοηθήσει καλύτερα στο να υλοποιηθούν περισσότερα έργα? Κοιτάξτε, όπως έχετε αντιληφθεί, στη θητεία μας προσπαθούμε να αποφεύγουμε κόντρες. Δεν έχουν νόημα να κάθομαι να ασχολούμαι, ας πούμε, ποιος κάνει την πολίτευση στο Δήμαρχο ή ποιος κάνει την πολίτευση στο Δήμο. Θα γίναγα πίσω, θα άλλαζα ατζέντα, θα ασχολιόμουν, ξέρω εγώ, με την κάθε κυρακατίνα ή τον κάθε πληρωμένο μισθοφόρο ή τον κάθε τάδε, αλλά θα έκανα τη ρότα μου. Εμείς είμαστε αποφασισμένοι να παρουσιάσουμε έργο. Οπότε δεν κοιτάμε όλα αυτά, δεν βλέπουμε όλα αυτά. Κοιτάμε να κάνουμε τη δουλειά μας. Και αυτό κάνουμε με μεγάλη σοβαρότητα. Θα έρθει η ώρα που θα κάνουμε ταμείο, θα έρθει η ώρα που θα κάνουμε τους απολογισμούς μας, θα έρθει η ώρα που θα δούμε τα λάθη μας. Θα έρθει η ώρα που θα έχουμε κάνει κάτι παραπάνω από αυτό που ξεκινήσαμε, θα έρθει η ώρα που σε κάποιους τομείς κάναμε κάτι λιγότερο. Όμως πρέπει να συνεχίσουμε να δουλεύουμε σκληρά. Και αυτό κάνουμε, να ξέρετε, σε όλους τους τομείς. Έχουμε δύο τομείς. Η καθημερινότητα και τα μεγάλα. Η καθημερινότητα και τα μεγάλα. Μέσα σε αυτά εντάσσεται όλη μας η επιβίωση, η υγεία μας και όλα τα άλλα. Όπως καταλαβαίνετε. Θέλετε να μας πείτε, κύριε Δήμαρχε, για αυτά τα θέματα τα οποία θέλετε να ενημερώσετε τους δημότες και εσάς? Ναι, αυτό που ήθελα να πω σήμερα είναι ότι θα κάνω μια ηρωική έξοδο από τη Σαντορίνη αυτές τις μέρες. Εκτός από την ΚΕΔΕ που είναι μια υπεπατημένη, μια πρωτοβουλία του Προέδρου μας της ΚΕΔΕ, του Δημήτρη του Παπαστεργίου, όπου πρέπει να αποσαφηνίσουμε τη θέση της αυτοδιοίκησης πρώτου βαθμού για τα θέματα της ενέργειας και τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε, πώς πρέπει να λυθούν. Είναι κέριο το θέμα και όπως καταλαβαίνετε πρέπει και εμείς να ανταποκριθούμε στους πολίτες και στους δημότες μας και στους επαγγελματίες μας και να δούμε σε μια τουριστική σεζόν πώς αυτό δεν θα στραφεί μπούμεραγκ με μια περίεργη ακρίβεια, όταν, ας πούμε, π.χ. δίπλα μας έχουμε έναν προορισμό ο οποίος με τις υποτιμήσεις του νομίσματος και τα λοιπά είναι πολύ ελκυστικός. Πρέπει λοιπόν να αποτυπώσουμε πού ακριβώς βρισκόμαστε και ποιες είναι οι θέσεις αυτοδιοίκησης. Αυτό είναι το εύκολο. Τη Δευτέρα έχω ένα πολύ σημαντικό ραντεβού. Δευτέρα στις 2 ώρα το μεσημέρι έχω συμφωνήσει με τον Υπουργό, τον Κωνσταντίνο Καραμαλή, για το θέμα των υποδομών, να είμαι εκεί με τους συνεργάτες μου. Τα κυριότερα θέματα που έχουμε να συζητήσουμε είναι δύο. Το ένα είναι το λιμάνι της Σαντορίνης, στο οποίο πρέπει να αποφανθεί αμέσως το Υπουργείο, ο εργοδότης που είναι το Υπουργείο, το ΙΠΟΜΕ, και να μου εγγυηθεί ότι ναι, αυτό θα γίνει μέσα στην εβδομάδα, να τελειώνω, για να προχωρήσουμε στην... Για την χωροθέτηση λέτε. Ναι, είναι η τυπική έγκριση της απόρριας της μελέτης, για να προχωρήσουμε αμέσως στις εγκρίσεις. Δεν θέλω να υπάρξει καμία παράταση πέραν του Οκτωβρίου του 2022. Και το δεύτερο μεγάλο θέμα, επιτέλους μπορώ να το εξαγγείλω, είναι μια μεγάλη προσπάθεια που έχουμε κάνει εδώ και 1,5 χρόνο, να βελτιώσουμε τον Αθηνιό. Δεν μπορεί να λειτουργήσει ο Αθηνιός με κάποιους καιρούς. Δεν μπορεί, θα διώξουμε κρουαζιερόπλοια, διότι θα έχουμε με ένα γαρμπί, δεν θα μπορούμε να προσεγγίσουμε πουθενά. Και θα διώξουμε θα δημιουργήσουμε τεράστιο πρόβλημα στην επισκεψιμότητα τόσο στα καΐκια. Αυτό το θέμα δεν το ξέρουμε, πρώτη φορά το ακούμε. Ναι, είναι πράγματα που τα κάνουμε και τα λέμε στην ώρα μας. Ναι. Είμαι έτοιμος λοιπόν, έχουμε κάνει μια προκατακτική μελέτη. Μαζί με τον μελετητή θα είμαι στις 2 η ώρα εκεί. Έχω πάρει και κάποιους φορείς οι οποίοι είναι σχετικοί με το αντικείμενο. Έχω ενημερώσει τον Υπουργό τηλεφωνικά εδώ και 10 μέρες ότι έρχομαι στο γραφείο σου γιατί θέλω 1,5 εκατομμύριο ευρώ, έτσι ώστε να κάνουμε την παρέμβαση στον Αθηνιό, να κάνουμε το απάγγειο λοιπόν τόσο για τα εκδρομικά σκάφη όσο για τις λέμβους, αλλά και για τα μικρά ταχύπλοα, αυτά που έρχονται. Ναι,
χωρίς να διασαλευτεί η λειτουργία του λιμανιού, αυτά μπορούν να γίνουν, κύριε Δήμαρχε? Εννοείται. Χωρίς να πειράζουμε ούτε τα επικίνδυνα. Όχι, τη λειτουργία του όμως σαν λιμάνι, γιατί μπαίνουμε σε. Ξέρετε, σας είπα νομίζω ότι παίρνω τον επιστήμονα, παίρνω τον μελετητή μαζί μου για όλα τα τεχνικά τα οποία πρέπει να πείσουμε τον Υπουργό, τη χρηματοδότηση θέλω και οι αδειοδοτήσεις και εγκρίσεις πιστεύω ότι θα πάρουν περίπου κανένα χρόνο. Αυτό προβλέπει την επέκταση του Κατσουρίου, κύριε Δήμαρχε. Ναι, αυτό το έργο. Προς τα έξω. Ναι, αλλά ο κ. Δήμαρχος μιλάει για ένα χρονικό διάστημα που μπορεί να πάρει ένα χρόνο. Οπότε για την επικείμενη μιλάμε για μια μικρή αγκαλιά που πρέπει να δημιουργηθεί για να αντιμετωπίσουμε τους καιρούς. Δεν θα είναι ένα που θα βάλει το Prevelis μέσα, ούτε μπορεί να βάλει το Plustar. Μπορεί να βάλει όμως τα μικρά ταχύπλοα της ακτοπλοείας και όλα τα άλλα που σας είπα πριν. Ξέρετε, έχω φάει πολύ λάσπη αυτά τα 2 χρόνια. Πάρα πολύ λάσπη. Ξέρετε, γιατί έχω ένα όραμα. Έχουμε ένα όραμα εμείς, το οποίο δεν είναι εύκολο. Ξέρετε, δεν έχουμε να αντιμετωπίσουμε μόνο τα προβλήματα, τις διαδικασίες, αυτά κτλ. Δεν με φοβίζει τίποτα από αυτά. Και δεν με φοβίζουν ούτε τα υπουργεία, ούτε οι υπουργοί, ούτε οι πρωθυπουργοί, ούτε οι κυβερνήσεις. Κανένας δεν με φοβίζει. Αυτό που με φοβίζει είναι η υπονόμευση. Ξέρετε, όσο λάσπη και να ρίξουν, θα έρχομαι εδώ κάθε φορά και δεν θα αναλύω κάθε φορά μια επιτυχία, αλλά κομβικές επιτυχίες με πολύ κόπο δικό μου, των συνεργατών μου, των δημοτών κτλ. Έχουμε κερδίσει. Έχουμε λοιπόν στις 2 του μήνα, στις 21 νομίζω είναι, ημέρα Δευτέρα 2 η ώρα, μια πολύ σημαντική που θα φύγει ο νικητής. Θα φύγει η Σαντορίνη νικητής. Συν κάποια άλλα θέματα που έχουμε με το ΥΠΟΜΕ, όπως είναι ο ηλεκτροφωτισμός του Αθηνιού, το έργο των επικινδύνων κτλ. Δεν τα συζητάω αυτά, είναι γύρω στο 1.750.000 τέλος πάντων. Πάμε λίγο στη μεγάλη τιμή που μου γίνεται ως δήμαρχος και νομίζω κάθε δήμαρχος, είτε πριν είτε μετά είτε οποιοδήποτε νησιού, θα ήθελε να έχει αυτή την τιμή. Στις 23 του μήνα, ημέρα Τετάρτη, θα έχω την τιμή να πάω να παραλάβω το δώρο της Σαντορίνης στον κόσμο που λέγεται αιμοδοσία. Θα είμαι στην Ακαδημία Αθηνών. Δυστυχώς για πρώτη φορά γίνεται μια πολύ κλειστή εκδήλωση. Λόγω κορονοϊού. Δεν θα έχουμε τη δυνατότητα να το ευχαριστηθούμε κι εμείς. Γιατί είναι μεγάλη τιμή για τους Σαντορινιούς, είναι μεγάλη τιμή καταρχήν για οποιοδήποτε δήμαρχο θα μπορούσε να πάρει αυτό το μεγάλο βραβείο. Θέλω να ευχαριστήσω δημόσια λοιπόν όλους τους αιμοδότες και όλους τους Σαντορινιούς που μπόρεσαν ή δεν μπόρεσαν να δώσουν αίμα. Έχουμε ένα ταλέντο σε αυτό το οποίο δεν ξέρω, δεν υπάρχει στον κόσμο και είναι μεγάλη υπόθεση και το αναγνωρίζουν οι πάντες. Θα είμαι εκεί λοιπόν, θα είναι ο Χαράλαμπος ο Ρούσος και αυτό θα μεταδοθεί, ευτυχώς, θα μεταδοθεί η απονομή διαδικτυακά όπου θα δώσουμε δημόσια το πάρουμε και εμείς για να μπορέσετε να το πάρετε και εσείς. Θα το πάρουμε και εμείς από εκεί να το μεταδώσουμε. Θεωρώ ότι είναι 3 μεγάλα θέματα. Τώρα, επειδή σας είπα ότι ήρθα να δουλέψω, θα σας πω ότι η Μαρίνα αυτή τη στιγμή είναι στο γραφείο της Προέδρου της Δημοκρατίας. Ακούσαμε ότι κόλλησε. Κάτι τέτοιο διαδίδεται. Δεν κόλλησε τίποτα. Κόλλησε το μυαλό κάποιων που θέλουν να απονομεύουν τα έργα. Πήρα γρήγορα τις 3 υπογραφές, τόσο από τον κύριο Ταγαρά, όσο από τον κύριο Κικίλια, όσο και από την κυρία Μερδόνη. Έχουν τελειώσει, ο Πάπυρος είναι υπογεγραμμένος, μένει η υπογραφή της Προέδρου της Δημοκρατίας. Από εκεί και πέρα καταλαβαίνετε ότι θα έρθω και θα μιλήσω για τη δημοπράτηση πλέον αυτού του έτοιμου έργου πριν 7 χρόνια, 8 χρόνια που είχαν κάποιοι. Θα μπορούμε να έχουμε δουλεύει σκληρά το λιμενικό ταμείο, να ευχαριστήσω τους συνεργάτες οι οποίοι έχουν προετοιμάσει το έδαφος και μπαίνουμε κατευθείαν στο διαγωνισμό, στους όρους του διαγωνισμού και βγαίνουμε στο διαγωνισμό. Επιτέλους και αυτό πήρε τη ρότα του, πήρε το δρόμο του και ολοκληρώνεται. Δεν έχουμε κανένα πρόβλημα όσον αφορά τη καλωδιακή συνείδηση για το 2023, πρώτο εξάμηνο, η οποία προγραμματισμένη δουλεύει και κινείται κανονικά. Θεωρώ ότι το 2022 θα είναι η τελευταία χρονιά, θέλω να πιστεύω, σύμφωνα με τους χρόνους οι οποίοι δεν έχουμε καθυστερήσεις, πιστεύω ότι θα είναι η τελευταία χρονιά φέτος που αντιμετωπίσουμε αυτά τα έσχη του παρελθόντος, όπου κοβόταν το ρεύμα, παθαίναμε βλάβες κτλ. Με τη ΔΔΕ πρέπει να δούμε πώς θα λύσουμε για άλλα πράγματα. Σαν Δήμος είμαι σε επικοινωνία συνεχή, τόσο με τον ΔΔΕ όσο και με το Υπουργείο Ενέργειας, έτσι ώστε να παρακολουθώ και το ίδιο το έργο και την. Κύριε Δήμαρχε, έχω καταλάβει ότι έρχεστε πλέον για συγκεκριμένο λόγο εδώ. Και αυτό νομίζω ότι μας τιμά και εμάς. Που έρχεστε εδώ και ανακοινώνετε στον κόσμο, ο οποίος γίνεται αποδέκτης αυτών των μηνυμάτων σας, αυτών των ειδήσεων. Όμως πρέπει να σας ρωτήσω 1-2 πράγματα, αν έχετε την καλοσύνη. Υπάρχει κάτι να μας πείτε για το θέμα του μονοπατιού που έπεσε στο Τελευθερίκ εκεί κοντά? Έχουμε κάτι να ανακοινώσουμε, γιατί με ρωτά ο κόσμος. Το έχετε δει το θέμα, θα έχουμε κάποια εξέλιξη? Μου θυμίζει τον υπότι της Λακκούβας. Όχι, έπεσε λόγω στα σκαλοπάτια πέσανε, κύριε Δήμαρχε. Εντάξει, το ξέρουμε, το γνωρίζουμε, έχουμε κάνει τη διαδικασία με γρήγορες διαδικασίες. Ξέρετε, υπάρχουν κάποιες διαδικασίες πολύ γρήγορες που τις ξεπερνάμε γρήγορα. Ξέρετε που ανήκει το ντουβάρι αυτό? Είναι σε ιδιώτη. Ξέρετε σε ποιον ιδιώτη ανήκει? Σκάλες. Ξέρει κανένας? Όχι.
Ξέρετε, για να πάμε εμείς να επισκευάσουμε ένα ιδιωτικό χώρο, θα βγει ο Ζώλος ή ο άλλος και θα μας καταγγείλει, διότι δεν είναι νόμιμο. Αυτά, κύριε Δήμαρχε. Ναι, η ιδιοκτησία ξέρετε ποια είναι. Της Καθολικής Εκκλησίας. Όχι. Του Ιδρύματος Συρίγου. Δηλαδή ο ιδιοκτήτης εκεί είναι η επίμαχη περιουσία του Ιδρύματος Συρίγου, που ευχαριστώ δημόσια και τον Καράλα Ποτορούσο και τον κύριο Παπανδρεόπουλο, που έχουμε βρει μια άκρη. Πρέπει λοιπόν να ενημερωθεί. Αυτό δεν το ξέραμε. Σας το λέω εγώ. Άρα λοιπόν. είναι πολύπλοκη διαδικασία, δεν είναι. Το ξέρουν αυτοί που ρωτάνε ή ξέρουν αυτοί που. Ναι, γιατί βλέπω και αναρτήσεις. Ναι, πρέπει να δούμε και τη λακκούβα εκεί έξω από το συνεργείο του ΤΑΔΕ. Πρέπει να δούμε και εκείνο το νεροφάγωμα. Δεν σας ρωτάμε για αυτά, κύριε Δήμαρχε. Να δούμε και εκείνα τα λουλούδια τα οποία ψέκασε κάποιο και μαραθήκανε. Να τα δούμε όλα. Αλλά τώρα νομίζω ότι μπαίνουμε σε μια λογική. Ακούστε, έχει ακολουθήσει τον δρόμο του. Έχουμε ενημερώσει την κυρία Μαρία. Την κυρία, τέλος πάντων, την εκαθαρίστρια του Ιδρύματος Συρίγου, ναι. Και έδωσε εντολή στην τεχνική υπηρεσία να προχωρήσει. Δεν έχω προϋπολογισμό ακόμα. Δεν έχουμε προϋπολογισμό ακόμα. Περιμένω χθες, προχθές, αύριο, σήμερα, αύριο, μεθαύριο να εγκριθεί ο προϋπολογισμός. Αμέσως θα γίνει η ανάθεση και θα προχωρήσουμε με συνοπτικές διαδικασίες. Θέλω να σας πω και κάτι άλλο, το οποίο είναι πάρα πολύ σοβαρό. Ξέρετε, στο Αμμούδι έχετε πάει καθόλου? Εγώ πήγα, ναι. Έχετε πάει με βάρκα απ' έξω? Ναι. Το έχετε δει πώς είναι? Εγώ με βάρκα δεν έχω πάει. Ναι. Να πάτε να ψαρέψετε κι εσείς. Ξέρετε ότι όλο το Αμμούδι είναι ξεκουφωμένο και επικίνδυνο? Για το μόλο λέμε τώρα. Κάναμε αυτοψία. Όλο το Αμμούδι από πάνω, όλη ευθεία από πάνω μέχρι το μόλο. Αν πάει κάποιος οποιοδήποτε και δει, από κάτω έστειλα το μηχανικό και έκανε αυτοψία. Αυτό έγινε πριν 10 μέρες, 12 μέρες. Του ζήτησα με fast track διαδικασία να πάει και να βρει την άμα, τον καλύτερο δηλαδή που υπάρχει, να μας κάνει μια γεωτεχνική μελέτη. Τώρα γίνανε αυτά. Και το τρίτο είναι ότι η Πιθογκικιλιά πήγε και το κατέθεσα όλη την αυτοψία. Και του είπα, κύριε Υπουργέ, μιλάτε για τουρισμό, μιλάτε για το στρατηγικό σχεδιασμό και τη λειτουργία της Σαντορίνης, το κυκλοφοριακό κτλ. Τελειώσαμε με το Αμμούδι. Στο Αμμούδι έχετε πάει? Μα σας πει, έφερα εγώ μαζί με τον Πρωθυπουργό. Ξέρετε το Αμμούδι. Θα αφήσουμε έτσι το Αμμούδι. Αμέσως υπήρξε μια ανταπόκριση. Νομίζω είχα κάνει και μια ανάρτηση που είχα αναφερθεί για το Αμμούδι. Στην επίσκεψή μου στον Υπουργό είχα αναφερθεί. Αλλά αυτά δεν έχουν ενδιαφέρον γιατί είναι δουλειά. Άλλα έχουν ενδιαφέρον για κάποιους. Τέλος πάντων, και ξέρετε, πάμε για νομοθετική ρυθμίση στη Βουλή με συνοπτική διαδικασία για να μπει από το ΥΠΟΜΕ ή από την Περιφέρεια ή από το Δήμο απευθείας ανάθεση όλου του έργου όσο και αν κάνει. Να βρεθεί ουσιαστικά μέσω ενός φορέα άμεση λύση. Ναι, γιατί ο καθένας ασχολείται να παρακάμψουμε με τη λακκούβα και με το τουβάρακι που έπεσε. Ναι, να παρακάμψουμε δηλαδή ακόμα και την προϋπόθεση, γιατί θα είναι ένα μεγάλο έργο αυτό υποτίθεται. Δεν θα παρακάμψουμε όλες τις διαδικασίες. Είναι ένα μεγάλο έργο αυτό. Θα παρακάμψουμε όλες τις διαδικασίες. Ναι. Είναι άμεση επικοινωνία με τη θηρασιά και ο κόσμος, πόσος κόσμος περιμένω την άμα από μέρα σε μέρα με μεγάλη αγωνία να μου δει τα γεωτεχνικά. Άλλα τα μάτια του λαγού και άλλα της κουκουβάγιας. Εγώ έστειλα όμως τον μηχανικό, ο οποίος δεν είναι λαγός, είναι κουκουβάγια. Έστειλα τον μηχανικό, ανησύχησε πάρα πολύ, κατέγραψε όλο το. Αλλά δεν μπορεί, δεν είναι γεωλόγος, δεν είναι γεωτεχνικός. Οπότε αναθέσαμε και περιμένω τα αποτελέσματά της. Αυτά είναι μεγάλα θέματα που πρέπει χωρίς μεγάλα λόγια. Και θα μου πείτε γιατί το λέω. Πολύ σημαντικό, κύριε Δήμαρχε. Έφτασε σε ένα σημείο, ξέρετε, έχουν έρθει επισκέπτες ήδη. Ναι. Έχουν έρθει επισκέπτες ήδη. Έχουν ανοίξει δειλά κάποια ξενοδοχεία. Μπαίνουμε σε μια τουριστική σεζόν. Εντάξει, αν έπρεπε να είχα προβλέψει ότι πριν 10 μέρες θα πέσει και αυτό ή πριν 20, ζητώ συγγνώμη. Όμως, εγώ έστειλα και το 21 στο Αμμούδι και έγινε αυτοψία, την έχω, και το 20. Εγώ κάθε χρόνο στέλνω. Κάθε χρόνο στέλνω. Συν, θα προλάβει κάποιος πάλι να γράψει, γιατί αυτό έχουμε πάθει. Ότι τα... Εντάξει, γίνεται παιχνίδι μες στο Facebook, τώρα το ξέρετε. Είναι εύκολο, τσάμπα. Ωραία. Ο καθένας μπορεί να γράφει ό,τι θέλει. Και όποιος να γράφει ό,τι θέλει. Έτσι δουλεύει το Facebook. Πάμε. Δεν έχω θέμα. Όμως θα σας πω, γι' αυτό και δεν ασχολούμαι με όλα αυτά, ξέρετε. Όμως θα σας πω ότι έχουμε και ένα θεματάκι το οποίο επιλύουμε τώρα με την διαδικασία να ανακουφίσουμε τα πλέγματα που είχαμε κάνει το 20. Και το Αμμούδι πάλι λέτε. Το Αμμούδι, τα πλέγματα πιο πάνω που έχουμε κάνει. Έχουν μαζέψει βράχια, ναι. Ναι, θέλω λοιπόν να πω ότι παρακολουθούμε τα πάντα. Δεν χρειάζονται μεγάλα λόγια και φανφάρες, όμως πρέπει να υλοποιηθούν. Και επειδή ξέρετε κάποια πράγματα φαίνονται και ξέρω ότι ξαφνικά θα βγει ένας μετά από
1-2 μήνες και θα λέει «Α, αυτό δεν έχει κάνει, εμείς το έχουμε προβλέψει, είναι πράγματα που προχωράμε, δεν χρειάζεται να δημοσιοποιούμε οτιδήποτε». Και κλείνω. Επειδή πολλά ακούστηκαν και πολλά υπόθηκαν και επειδή δέχομαι με ένα τεράστιο πόλεμο, ξέρετε, το ίμπις δεν έχει έρθει ποτέ στο Δήμο. Και μετά την πρόσκλησή μου και στο Δημοτικό Συμβούλιο και τώρα, κανένας δεν έχει στείλει τίποτα. Μιλάνε όλοι με ανοιχτές επιστολές και τζιράκια. Ξέρετε, χτες μίλαγα μισή ώρα με τον Υπουργό Πολιτικής Προστασίας. Δεν επιτρέπει ο Δήμος Θήρας σε κανέναν για το έργο του να το παρουσιάζει ο εργολάβος ή αυτοί που πληρώθηκαν. Το πρόγραμμα Τάλος είναι ένα πρόγραμμα που ανήκει στο Δήμο Θήρας και την Πολιτεία. Αυτός που έχει τα δικαιώματα είναι ο Δήμος Θήρας για το Τάλος και ο Δήμος Θήρας θα το παρουσιάσει και κανένας μισθοφόρος, πληρωμένος, και εγώ κάνω μελέτες και μου τις κάνουν κάποιοι επιστήμονες. Δεν έχουν δικαίωμα, την πνευματική μου ιδιοκτησία που μου ανήκει, εμείς πληρώνουμε, το κράτος πλήρωσε, να το παίρνει ο κάθε μελετητής και να πηγαίνει να το παρουσιάζει με τους φίλους του. Είμαι σαφής, δεν πρόκειται να γίνουν αυτά. Εκνευρίστηκε και ο ίδιος ο Υπουργός, κάτω από την πλάτη μας, κάτω από τη μύτη μας. Κάθε σωματείο μπορεί να κάνει ό,τι θέλει, αλλά δεν μπορεί να υποκαταστήσει ούτε το Δήμο Θήρας, ούτε το κράτος. Ωραία. Κύριε Δήμαρχε, θα μείνουμε σε αυτά, γιατί αντιλαμβάνομαι ότι θέλετε κάθε φορά να είναι θεματική η παρουσία σας εδώ. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Απλά να αναφερθώ ότι νομίζω 3 Απριλίου παρουσιάζουμε το έργο μας της πρώτης διετίας. Κάτι άκουσα, θα κάνετε κάποιο απολογισμό. Αυτός προβλέπεται νομίζω και από το κώδικα Δήμων και Κοινοτήτων που ισχύει. Ότι προβλέπεται. Θα ήθελα να είχα κάνει έτος. Ναι. Όμως με την πανδημία, ξέρετε, είμαι από τους λίγους. Δεν πήγα ούτε σε χριστουγεννιάτικα χωριά, ούτε σε χώρους που συνοστίζονται, ούτε πουθενά. Ξέρω τι κάνω, τηρώ τα μέτρα στο έπακρο. Δεν λέω ότι αυτό είναι που δεν έχω κολλήσει μέχρι σήμερα. Σίγουρα δεν είναι αυτό, είναι και θέμα. Δεν έχετε κολλήσει. Ποτέ. Η προφύλαξη όμως είναι πάρα πολύ σημαντικό θέμα. Δεν παίζουμε με αυτό το νησί, ούτε στον κορονοϊό, ούτε στον πόλεμο, ούτε στον εσωτερικό πόλεμο, ούτε στον εξωτερικό πόλεμο. Σε αυτή τη σπουδαία οργάνωση που λέτε ότι την εκδήλωση που θα οργανώσετε για τις 3 Απριλίου, ποιοι θα βρίσκονται, ποιοι θα είναι καλεσμένοι? Κοιτάξτε, όπως καταλαβαίνετε, έχουμε πρόβλημα με τον κορονοϊό. Ακριβώς, γι' αυτό ρωτάω, επειδή θα θέλει πάρα πολλοί κόσμος να δει το έργο. Και έχω ανησυχήσει λίγο θα το δείξουμε και μετά εμείς. Μετά την πληροφόρηση που παίρνω από τον κύριο καθηγητή, τον ακαδημαϊκό, τον Χαράλα από το Ρούσο, έχω ανησυχήσει τις τελευταίες μέρες. Θέλω να κάνουμε. Είχαμε τριψήφιο στην Άξο χθες. Θέλω να κάνουμε. 44 είχαμε και εμείς προχθές. Ναι, θέλω να κάνω μια έκκληση ότι έχουμε ξεχαστεί λίγο. Και στη μεταξύ μας επικοινωνία, μάσκες, αυτά και τα λοιπά, τις αποφεύγουμε, τις ξεχάσαμε τον κορονοϊό. Ξέρετε, είμαστε ένα νησί που η βιωσιμότητά του εξαρτάται αποκλειστικά από την πανδημία. Πρέπει λοιπόν. Πιστεύω δεν ξέρω τι θα γίνει με τις μεταλλάξεις. Αυτό όμως που ξέρω είναι ότι σίγουρα πρέπει να τηρηθούν στο έπακρο τα μέτρα, γιατί αφορά τη βιωσιμότητά μας και την οικονομία μας και ιδιαίτερα σε μια περίοδο όπου έχουμε το πρόβλημα το ενεργειακό. Το ενεργειακό ρίχνει και κυβερνήσεις, να ξέρετε. Το ενεργειακό είναι ένα πολύ σοβαρό θέμα, γιατί υποφέρει το νοικοκυριό, δεν μπορεί να τα βγάλει βόλτα κανένας. Είναι ένας πόλεμος που γίνεται, το ενεργειακό, χωρίς όπλα και στην ίδια μας τη χώρα. Ωραία. Κύριε Δήμαρχε, σας ευχαριστούμε.